Εν της παλαιής χρόνης, ότε βασιλείς εθεωρούντο ως θεοί επί της γης. Ανέστη άνθρωπος ονόματι Ξέρξης, ο τολμήσας το αδύνατον, να καταλύσει την ελευθερία των Ελλήνων και να θέσει τον κόσμο άπαντα υπό την προφυράν του αυτού σκιάν. Ο κόσμος εσύετο υπό την βασιλική ναυλοφύλακον. Στρατηγοί, σατράπε και μάγοι ανέμενον εκ των χιλέων του την επόμενη θεϊκήν προσταγήν. Αλλά ο άνθρωπος, όταν ανέβει επί τον θρόνο της ύβρεως, ήδη έχει θέσει την πρώτη λίθον του τάφου του. 300 έθνη, 100.000 ψυχών, υπό τη σφραγίδα του μεγάλου βασιλέως. Ο Ξέρξης ουκ ευάδιζεν, η γη εσύετο υπό τα βήματα του στρατεύματός του. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το τέλος του Ξέρξη του Α. Κάντε εγγραφή για να μην χάνετε κανένα επεισόδιο. Κάντε like και κάντε κοινοποίηση σε φίλους που αγαπούν την ιστορία. Ο Ξέρξης, ο Θεός που έπεσε ως άνθρωπος. Ο Ξέρξης ξεκίνησε αμέσως τις προετοιμασίες για να πολεμήσει τους Έλληνες και η εκστρατεία προετοιμαζόταν για 4 ολόκληρα χρόνια. Ο Περσικός στρατός, σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, αριθμούσε 1.700.000 πεζούς άνδρες και 100.000 βοηθητικό προσωπικό που προέρχονταν από 46 έθνη, ενώ ο Κορνήλιος Νέπος αναφέρει 700.000 πεζούς και 400.000 υπείς. Οι σύγχρονοι μελετητές θεωρούν αυτούς τους αριθμούς εξαιρετικά διωγγωμένους. Ο Ξέρξης διατάζει τη διάβαση του Ελισπόντου. Ο Ξέρξης θετά την θάλασσα και διατάζει. Μάστηξον τη θάλασσαν, δείξον εις το είδωρ, ότι ο βασιλεύς των βασιλέων ου φοβείται Θεόν, ουδέ φύσιν. Και τότε ο Πέρσης βασιλεύς προσέταξε τη θάλασσα να δουλωθεί. Ο Ηρόδοτος γράφει ότι εμαστίγωσε το πέλαγος και έριξε τα δεσμά εις τα κύματα λέγον. Ω θάλασσα, εγώ σε τιμωρώ, διότι ετόλμησας να αντισταθείς. Οι υπάλληλοι μαστιγώνουν τον Ελίσποντον. Η καστική κορύφωσης ύβρεως. Και ούτως ο Ξέρξης εστήριξε την εξουσία του όχι μόνο επί των ανθρώπων, αλλά και επί της φύσεως αυτής. Ο Ηρόδοτος λέγει ότι οι θεοί εσημείωσαν την ύβριν ταύτην και εφύλαξαν την τιμωρίαν δια ύστερον. Από την ώραν εκείνη ουκέτι ο Ξέρξης ευάδιζε προς δόξαν. Η σκιά της μοίρας ήρξατο να βαδίζει πλάι του. Ο Ξέρξης με το στρατό του πέρασε χωρίς δυσκολία τον Ελίσποντο, με γέφυρες που κατασκεύασαν οι μηχανικοί του. Την πρώτη φορά οι γέφυρες κατέρευσαν ύστερα από τρικυμία και έτσι ο Ξέρξης αποκεφάλισε τους μηχανικούς του και διέταξε να μαστιγώσουν τη θάλασσα γιατί δεν υπάκουσε στις διαταγές του. Ενώ τις πέταξε και αλυσίδες για να τη δέσουν. Ακόμα για να περάσει ο στόλος του, άνοιξε μία διόρυγα στη Χερσόνησο του Άθο
και έθεσε επικεφαλής του έργου τους Βούβαρη του Μεγαβάζου και Αρταχέη του Αρταίου. Πέρασε χωρίς πρόβλημα τη Θράκη, τη Μακεδονία και τη Θεσσαλία και έφτασε στις Θερμοπύλες, όπου αντιμετώπισε τους 300 Σπαρτιάτες του Λεωνίδα και τους 700 Θεσπίης του Δημόφιλου στην τελική φάση της μάχης. Μετά τη νίκη του στις Θερμοπύλες, έφτασε στην Αθήνα και την κατέλαβε. Οι κάτοικοί της είχαν φύγει πρόσφυγες στα γύρω νησιά. Καθώς ο Ξέρξης προχώρησε, τα στενά των Θερμοπυλών σφραγίστηκαν από λίγους αλλά αδάμαστος Έλληνας. Λεωνίδας, ο βασιλεύς των Σπαρτιατών, έστησε το θάνατό του ως φράγμα εναντίον της ύβρεως του Θεού. Η αυτοκρατορία του, η μεγαλύτερη που είδε ποτέ ο ήλιος, εκτείνονταν από τον Ινδόποταμο μέχρι τα όρη της Θράκης, από την Αιθιοπία μέχρι τα ψυχρά παράλια του Ευξήνου, και ο Ξέρξης θεωρεί ότι όλη η γη και όλοι οι λαοί ήσαν γεννημένοι για να προσκυνούσει τα σανδάλια του. 120.000 υπείς, 600.000 πεζοί, μυριάδες από κάθε φυλή του ήλιου, ενώ ο στόλος του έφτανε τα 7.000 πλοία. Και ο Ελίσφοντος ουκ την άβατος. Ο Ξέρξης διατάσσει να δέσουν τη θάλασσα με αλύσεις. Ο Ηρόδοτος αναφέρει από ποια έθνη αποτελούταν ο στρατός του Ξέρξη και ποιος διοικούσε τα στρατεύματα κάθε έθνους. Αναλυτικά ήταν Πέρσες υπό τις διαταγές του Οτάνη, πεθερού του Ξέρξη, Μύδι υπό τις διαταγές του Τιγράντη, Κίζη υπό τις διαταγές του Αφάνη, γιου του Οτάνη, Ασσύριοι υπό τις διαταγές του Οτάσπη, Βάκτριοι και Σάκες υπό τις διαταγές του Ιστάσπη, αδελφού του Ξέρξη, Ινδοί υπό τις διαταγές του Φαρναζάρθη, Άριοι υπό τις διαταγές του Σισάμνη, Αιγύπτιοι υπό τις διαταγές του Αρτάβανου, Πάρθοι και Χοράσμοι υπό τις διαταγές του Αρτάβαζου, Σόγδοι υπό τις διαταγές του Αζάνη, Γανδάριοι και Δαδίκες υπό τις διαταγές του Αρτίφιου, Κάσποι υπό τις διαταγές του Αριόμανδρου, αδελφού του Αρτίφιου, Σαράγες υπό τις διαταγές του Φερεδάτη, Πάκτιες υπό τις διαταγές του Αρντάβνου, Ούτοι και Μίκοι υπό τις διαταγές του Αρσαμένη, αδελφού του Ξέρξη, Παρικανοί υπό τις διαταγές του Σιρομήτρη, Άραβες και Αιθίωπες υπό τις διαταγές του Αρσάμι, αδελφού του Ξέρξη, Λίβοι υπό τις διαταγές του Μασάγη, Λαφαγόνες και Μαντιινοί υπό τις διαταγές του Δότου, Μαριανδινοί, Σύριοι και Λίβες υπό τις διαταγές του Γορβία, αδελφού του Ξέρξη, Φρίγες και Αρμένοι υπό τις διαταγές του Αρτόχμη, σύζυγος αδελφή του Ξέρξη, Μύδι και Μύση υπό τις διαταγές του Αταφέρνη, γιου του ομώνυμου στρατηγού από τη μάχη του Μαραθώνα, Κόλυχοι, Θράκες, Λασόνιοι, Μόσχοι, Μιλίες και Πισίδες ήταν υπό την ηγεσία άλλων αρχόντων συγγενών του Ξέρξη. Την ηγεσία όλου του πεζικού είχαν οι Μαρδόνιος και Τριντατέχμης, εξάδελφοι του Ξέρξη, ο Μασίτης,
Ο μικρότερος αδελφός του βασιλιά, ο Μεγαβίζος και ο Σμερδομένης. Το ιππικό διοικούσαν οι αδελφοί Τίθεος και Αρμαμήθρας, γη του στρατηγού Δάτη, που είχε πάρει μέρος στο Μαραθώνα. Την επίλεκτη προσωπική σωματοφυλακή του Ξέρξη, τους 10.000 αθάνατους, διοικούσε ο Ιδράνης. Ο Περσικός στόλος προέρχονταν από υποτελείς περιοχής της Περσικής Αυτοκρατορίας, καθώς οι Πέρσες δεν ήταν ναυτικός λαός. Των στόλων αποτελούσαν μοίρες των Φινίκων, υπό την ηγεσία του Μεγάβαζου, των Κιλίκων, των Σύρων, των Αιγυπτίων υπό την ηγεσία του Αχεμένη, των Λυκίων και των Ελισπόντιων, των Παμφύλων, των Κυπρίων, των Ιώνων της Μικράς Ασίας και των Καρών, υπό την ηγεσία του Ναριαβίγνη. Οι στρατιωτικές δυνάμεις επάνω σε αυτά ήταν όλες ιρανικής καταγωγής, δηλαδή Πέρσες, Μίδι και Σάκες. Την ανώτερη ηγεσία του στόλου είχε ο Αριαμένης. Ο Ξέρξης βλέπει την αυμαχία από τον θρόνο του. Μετά την ήττα στη Σαλαμίνα, τη ταπείνωση και τα πρώτα σημάδια πτώσης. Εν την ημέρα εκείνη, ο βασιλεύς των Περσών εκάθιτο επί χρυσού θρόνου ως Θεός επί γης. Η θάλασσα ή το θέατρο της θεϊκής κρίσεως. Οι Έλληνες ολίγοι των αριθμών, αλλά ακαταμάχητοι της ψυχής, εξόρμησαν ως λέοντες εναντίον μυρίων. Ο Ξέρξης ορά την Ελλάδα ως πληγήν επί του σώματος της αυτοκρατορίας. Οι Έλληνες, άνθρωποι μικρών πόλεων, αλλά μεγάλου φρονήματος, απετόλμησαν να νικήσουν τον πατέρα του, Δαρίον εις Μαραθώνα. Και η νίκη είναι εκείνη, ο Ξέρξης υμνεί να εξαλείψει από προσώπου γης. Ο Ξέρξης μιλά, η Ελλάς θα γονατίσει εμπρόσθεν του στέματος των Περσών ή θα μεταβληθεί εις τάκτην και θρήνων. Η σύγκρουση κορυφώνεται. Ο τεράστιος στόλος του Ξέρξη, που στο μεταξύ είχε πάθει μεγάλες καταστροφές από τρικυμίες και από την αυμαχία στο Αρτεμίσιο με τους Αθηναίους, κατανικήθηκε στην περίφημη ναυμαχία της Σαλαμίνας στα 480 π.Χ., αφήνοντας τον γαμπρό του Μαρδόνιο στην Ελλάδα, που νικήθηκε και αυτός στη μάχη των Πλατεών στα 479 π.Χ. Ο Ξέρξης γύρισε στη Σάρδης. Η μάχη της Μικάλης το 479 π.Χ. ήταν το τελειωτικό χτύπημα για την εκστρατεία του Ξέρξη. Καθώς ύστερα από αυτή οι δυνάμεις του αποσύρθηκαν στην Περσία και οι ελληνικές δυνάμεις ξεκίνησαν απελευθερωτικό αγώνα στα παράλια της Μικράς Ασίας. Και οι θεοί ήδη επέβαλαν την κρίση. Ο Ξέρξης ο Μέγας νιώθει το βάρος της μοίρας. Αλλά όσο ορά τα πρώτα σημάδια της καταστροφής, η καρδιά του επιμένει να υβρεί. Τότε ο Θεός της Ύβρεως εγίνωσε τον βασιλέα. Εκείνος ως επρόσταξε τη θάλασσα να δουλωθεί, νυν έβλεπε την οργή των κυμάτων εναντίον του. Ο Ηρόδοτος γράφει, εν το στενό Ανήρ έπλευσε κατά πολλών και νίκησε. Η θάλασσα εγένετο τον τάφο των αλαζόνων. Ο Ξέρξης, ο Μέγας Αυτοκράτορ, είδε το άνθος του στρατεύματός του, βυθιζόμενον υπό την ελληνική αρετήν. Το βλέμμα του Ξέρξη μεταβάλλεται.
Η ελπίς εσβήστη εντός του και η μοίρα ήγγιζε το σκύπτρον. Ο Ξέρξης ουκέτι είχε θέλησιν μάχεσθε. Κατά το Διόδωρον επίστη υπό το στρατηγό του να επιστρέψει. Η αρχή του τέλους είχε ήδη τεθεί. Επινικτός ως κλέπτης, ο Μέγας Βασιλεύς απεσπάστη από την Ελλάδα, αφήνουν τα στρατεύματα στην τύχη του. Προοικονομία της μοίρας. Και ως ο ήλιος της περσικής δόξης ήρξα τον Αδύση, η σκιά της προδοσίας εγεννήθη εν την καρδιά των ανθρώπων του παλατιού. Εξ Ελλάδος ήρξα τον η πτώσης, αλλά εν Περσίδη έμελε να τελειωθεί. Η τραγική πτώση και δολοφονία του Ξέρξη. Όταν ο βασιλεύς επέστρεψε, ουκέτι το ο παντοδύναμος. Η δόξα της περσικής αυτοκρατορίας έσβηνε, αφήνοντας την ψυχή του εκτεθειμένη εις ανθρώπινα πάθη και συνωμοσίας χήρας. Ο Ξέρξης ο Α, μετά την ήττα στη Σαλαμίνα, αναγκάστηκε να επιστρέψει στη Βαβυλώνα για να καταπνίξει νέα επανάσταση που υποκινούσαν οι ιερείς του Μαρδού. Ύστερα από την καταστολή της επανάστασης, σκότωσε τους αυλικούς του που, όσο έλειπε, έκλεψαν το βασιλικό θησαυρό του. Νέα για τις ήττες στις Πλατεές και στη Μικάλη το συντάραξαν ψυχολογικά, με αποτέλεσμα να κλειστεί στον εαυτό του και να περνάει ώρες μελετώντας πολεοδομικά σχέδια, καθώς είχε στο μυαλό του την ανοικοδόμηση της Περσέπολης και τη δημιουργία ενός θαυμαστού πολεοδομικού συγκροτήματος εκεί. Η βασίλισσα Αμιστρής. Η Αμιστρής, σύζυγος του Ξέρξη, γυναίκα σκληρά και φθονερά, έβλεπεν ότι ο βασιλεύς κατεστραμμένος εκ της ήττης ήρξατο να αποζητά την παρηγοριάν εν άλλες αγκάλες. Ο Έρος προς τη γυναίκα του Μασίτου. Ο Ηρόδοδος διηγείται ότι ο Ξέρξης ηράστη της γυναικός του αδελφού του Μασίτου. Η πράξη αυτή, εξ πέρματος ήδη εκφυλισμού, έμελε να γεννήσει αλυσίδα αιμάτων. Η οργή της Αμιστρίδος. Όταν η Αμιστρής έμαθεν την αμαρτίαν, επικαλείται τας θεάς του σκότους και εν εορτή ανθρωποθυσίας προστάζει να συλληφθεί η γυναίκα του Μασίτου. Η εκδίκηση το αποτρόπαιος. Εσχήθη ζώσα η άτυχη και η γη επλήστη φρίκης. Ο αδελφός Μασίστης επαναστατεί. Ο Μασίστης, μαθών των δεινών, επιχείρησε να φύγει και να επαναστατήσει. Αλλά ο Ξέρξης, ήδη παραδομένος εις φόβων και ανασφάλειαν, έπεμψεν άνδρας και απέκοψαν την κεφαλή του αδελφού του. Εξ εκείνης της ημέρας η αρχή έγινε τύραννος του εαυτού της. Όμως, καθώς ήταν κλειστός στον εαυτό του και εύκολος στόχος των ραδιουργών, εμφανίστηκαν πολύ επίδοξοι διαδοχή του. Αυτός, αγανακτισμένος και στα όρια της παράνοιας, δολοφόνησε όλους τους επίδοξους διάδοχους, ανάμεσα στους οποίους ήταν και αρκετοί στενοί συγγενείς του. Τελικά έπεσε και ο ίδιος θύμας μιας αυλικής συνωμοσίας το 465 π.Χ. Ο Αρταβάνος. Ο άνθρωπος του σκότους. Εν το σκότη ήδη εκκινήθη ο Αρταβάνος. Ο μέγας ευνούχος, φύλαξ της νυκτός, άνθρωπος
άνευ τιμής, αλλά έπειρος εν δολοφονίες και μηχανές. Ενεφύσισεν ο διάβολος εις την ψυχή του την ιδέαν ο βασιλεύς έπρεπε να πεθάνει. Ο Αρταβάνος ο προδότης. Ο Αρταβάνος. Φύλαξ της νυκτός. Εδίδασκε την καρδία του βασιλέως, αληθινός δαίμον της προδοσίας, ορά την ύβριν και προτιμάζει το τέλος, η συνωμοσία. Έλεγε ο Ηρόδοτος ότι η μοίρα των υπερηφάνων κινείται ως αόρατο χέρι. Όταν οι θεοί θελήσουσι να ταπεινώσωσι βασιλέα, ενθουσιάζουσιν από αυτόν των εαυτού φίλων. Οι βασιλείς ανέρχονται ως αστέρες, λάμπουν δια μίαν στιγμήν επί της γης και ύστερον πτήσουσιν εις σκότος και λύθιν. Αλλά ο Ξέρξης, ο μέγας βασιλεύς των Περσών, ετόλμησε να ταράξει τον κόσμο όλων και οι θεοί ηγανάκτησαν. Ο Ξέρξης ανασηκώνεται ενστικτωδώς, ματαιούνται οι πόθοι της δόξης και ο χρόνος εκλείπει. Μια ενέργεια, μια λόγχη και η ζωή του Μέγα Βασιλέως εσβήνεν. Καθώς ο βασιλεύς κοιμάται, η μοίρα σφίγγει το σκύπτρο. Ο Αρταβάνος. Με λόγχην έτοιμον εκτελεί την τελευταία κρίση της ύβρεως. Το τέλος και η μοίρα της Περσικής Αυτοκρατορίας. Και η Περσική Αυτοκρατορία επέζησε το σώματι, αλλά ο βασιλεύς της Ύβρεως έπεσε. Ο Ηρόδοτος καταγράφει: ούτως ο Αυτοκράτορ εν Ύβρια πέθανεν και οι θεοί ετάκθησαν δικαιοσύνη. Η μοίρα αόρατος χείρ επέστρεψεν τη τάξη του κόσμου. Φτάνουμε λοιπόν στο τέλος του μυσταγωγικού μας λόγου, αλλά η αλήθεια που αποκαλύφθηκε δεν τελειώνει εδώ. Είναι κάλεσμα. Κάλεσμα να θυμηθούμε ποιοι είμαστε, τι ιερό αίμα ρέει μέσα μας, ποια αποστολή μας περιμένει. Η φωνή των προγόνων δεν σιγά, αντυχεί μέσα στη ψυχή του ελληνισμού και μας προσκαλεί να βαδίσουμε όχι στον δρόμο του φόβου, αλλά στο μονοπάτι της αναγέννησης. Και όπως η αυγή διαλύει το σκότος, έτσι και ο ελληνισμός θα ανατείλει πάλι, αλόβητος, αθάνατος, θεόπνευστος. Αυτή ήταν μία μικρή ιστορία για το θάνατο του Ξέρξη. Εσείς κάντε εγγραφή για να μην χάσετε τα επόμενα επεισόδια. Γράφτε σχόλιο και κοινοποιήστε σε φίλους που τους αρέσει η ιστορία. Ευχαριστώ πολύ.